Κόκκινο! Κόκκινο! Κόκκινο σε παρακαλώ! Ναι! Εγώ σου είπα, σκηνοθέτης θα το πάρει μόνος του. Άλλο ένα θέλω. Θα χάσουμε όλα για μένα. Τώρα το πάτησα. Πάμε για να βγούμε στα λεφτά μας. Άλλο ένα σπιν είναι. Αλλιώς σαν να μην την παίξαμε ποτέ τη ρουλέτ. Δεν μας πειράζει. Άντε μου νιά γάμο τα φρούτα σας γάμο. 900 ευρώ είμαστε. Ναι. Άρα και 100 τώρα για να βγει μια άλλη. Κλείστο. Ναι! Ναι ρε μάμπα γάμο! Ναι γάμο τον πελά! Κι άλλη μία. Μπου! Τώρα πες με και χωρίς άγχος. Να! Μπου! Τα γυρνάει ο μάμπα όλα! Τα γυρνάει μόνος του! Δεν θέλει σκηνοθέτη! Και 1 ευρώ profit! Άντε γαμηθείτε! Μόνο μάμπα! Κοχώνεις εδώ έτσι πάνω της πετάω στο γραφείο. Άντε γάμο τον πελά! Άντε βρε άσχετε μάμπα! Ξανά εδώ! Τι κάνει ρε μαλάκες! Τον Γκάν μου φέρανε! Τον Όλιβερ τον Γκάν να πεταχτεί στο γάμα! Τι κάνει ρε! Ποιος όπλακο! Ο Όλιβερ ο Γκάν είναι βρε μαλάκες! Αγάμισου ρε Γκάν! Ένα φρένο! Άσχετε Γιάννη! Τι έχεις πιάσει ρε μαλάκα! Μάγκες δεν ξέρω πως θα είναι, ταμπλό είναι. Ενάμιση χιλιάρικο πρέπει να είναι μαλάκες, 1,5 χιλιάρικο πρέπει να είναι. Καλό είναι! 100 ευρώ έχεις βάλει εκεί. Δεν φεύγω σου λέω χαμένος. Δεν φεύγω χαμένος ρε γαμημένε. Ρε μαλάκες ποιο κοροϊδεύει τώρα το γαμημένο. Μισό γιατί μπορεί να γίνει κάτι ύποπτο εδώ. Πεντάλισσα είναι! Μπου! Φέρνε! Φέρνε στο μάμπα λεφτά! Χρήμα! Τα λεφτά μου μουνιά! Χατζικέ μέχρι 4 μου είπες. Τσαπ! Γράφει πολύ ρε μαλάκες, τρέχει αυτό ρε μαλάκες. Ρε τρέχει κι άλλο ρε. Μόλις το είπα Χατζικέ 4 reels. Τι κάνει ρε. Ρε τρέχει ακόμα, δεν φρενάρει. Χατζικό δεν πεις. Τι κάνει ρε. Τσαπ. Τι χάλασε να ξέρει, χάλασε. Γεια σου Πάκο, γεια σου Ίστεντς, παιδιά. Ωραία μαλάκες. Τα πόδια, αφού δεν φαίνονται τα πόδια, τι λες. Μικρός γονός αριθμός τρίτη στήλη και... Είναι καλός ο μάμα μη χαμίσω. Είναι καλός. Μάτσα. Όχι Μαντώνα όχι τα μάτια δώσ' μας. Το επί 10 δεν το έχει βάλει ακόμα. Το ξέρω ότι δεν το έχει βάλει. 1000 ευρώ είναι αυτό. Μαλάκες τα μάτια ήταν. Τα μάτια ήταν... Πω γαλάζια 2 πεντάλιζες είναι μαλάκες. Όχι. Κόκκινα 2 πεντάλιζες επίσης. Ναι! Μπου! Έλα μου πεις αν έχει potential τώρα. Γιατί γκρινιάζω για τα 400. Έλα Magic Bass. Έλα λίγο ρε φίλε και πες μου. Απάντησέ μου αν έχει potential. Και ξανά ρε Trigger. Όλα τα spins. Όλα πέρκελε. Έλα τώρα να μου πεις γιατί γκρινιάζα. Δεν θα κοιμηθώ κατευθείαν πάντως να ξέρεις. Κατευθείαν δεν θα κοιμηθώ. Βρε μαλάκα που κοιμήθηκες πάνω στο γραφείο! Κοιμήθηκε, τον πήρε ο ύπνος και μας τον πάρει το γραφείο ρε μαλάκα. Και δεν βγάζει και ακριβά άντε γάμι σου. Είναι καλός! Ας μ' απαντήσει κάποιος. Ένας σας βρεθεί να μ' απαντήσει. Κόκκινα γάμο. 120 είναι καλός! Πεπέγγες! Γιατί δεν απαντάει ένας ρε μουνιά? Ένας γιατί δεν απαντάει? Ήρεμα ρωτάω! Τι έγινε ρε μαλάκες? Εδώ! Όχι ρε μαλάκα γαργαντούα ηλίθιε.
600 ευρώ! 15 συν πράσινα επί 2. Μπου τα φρούτα σήμερα. Γιατί παίζουμε NBA σήμερα ρε μαλάκες? Γάμα του στη μάνα. Oh my dog. Oh my dog. Άλλο ένα. Μάκες και το πήραμε. Oh my dog. Ναι! Δεν χάνει ποτέ! Ποτέ δεν χάνει μαλάκες. Τι το ταΐζουνε ρε μαλάκα? Ποτέ τι το ταΐζεις κότσιο. Ρωτάνε τι το ταΐζεις. Κάτσε να πιάσω το επί 10. Όχι, άστο. Δεν πατάμε κάτι εδώ. Επί 15. Oh my god! Oh my god! Πω χιν! 900! Ωραία, ανατροπή. Κάντε πόλ γατάκια, κάντε πόλ! Τον παίζω με 2 χέρια. Σου έχω λύση. Δεν έχεις λεφτά αυτή τη στιγμή και θες να τζογάρεις. Η λύση είναι απλή. Σίγουρα εκεί που σπουδάζεις έχεις αποκτήσει καλές σχέσεις με ένα ψιλικατζή, παύλα περιπτερά, παύλα προποτζή. Πας, αν παίζεις στο ίντερνετ, ζητάς μια PaySafe από το γνωστό ψιλικατζή σου και η κίνηση είναι η εξής. Αν πληρωθείς, κάνεις ανάληψη και την άλλη μέρα πας και του τα δίνεις. Αν χάσεις πάλι, απλά αλλάζεις προποτζή ή περιπτερά. Εγώ στην Καλαμαριά είχα φτάσει για να. Από την Κρίνη, το σπίτι μου, στην Καλαμαριά ήταν μία ευθεία. Αλήθεια, σας το λέω, ήταν 30 μέτρα. Έκανα 1,5 χιλιόμετρο για να πάω σπίτι μου γιατί έπρεπε να ανέβω το στενό από την άλλη μεριά, να ανέβω να περάσω όλα τα ψιλικατζίδικα και τα προπό της γειτονιάς, να φύγω από πάνω να κόψω με. Oh my dog, γάμα του στην. Πάμε! Κότσιο! Μαλάκες, δεν είναι αστείο, αυτό πληρώνει και. Άμα κερδίσουμε. Από την παραμπόλικα βγες! Από την παραμπόλικα βγες! Πότε γίνεται ρε μαλάκα, κότσιο! Μπου! Oh my dog! Oh my dog! Γάμα του στη μάνα! Oh my dog! Επί 15! Όχι ρε μαλάκα! Όχι ρε μαλάκα! Όχι ρε μαλάκα! Εγώ είμαι αυτός! Κότσιο ακόμα δεν το βρήκες ρε μαλάκα. Μαλάκα, όσο πας. Όπα ρε ντάμες! 216! Όπα ρε ντάμες! Πεντάλεζα θέλω. Πώς 150 ευρώ πρέπει να είναι αυτά. 150 ευρώ ήταν αυτό, μάγκες, πρώτη φορά στη ζωή μου. Να σας τορκίζομαι. Κότσιος, Oh my dog! Ποιος αμαρτωλός να πάρουμε άλλο σκυλί, ποιος εμαντάει το my dog! Μαλάκες! Πω, με ίδρωσε το my dog, τι κούρσα ήταν αυτή! 21 μας πετάει, άλλη στα μούτρα. Η άλλη μας πετάει 21 με 10 κάρτες. Ο άλλος πίνει τσίπουρα στις 5 το πρωί. Οι Cavs το γυρνάνε από τους 45 κάτω. Και η Ατλάντα μου βάζει 5 πόντους στην τέταρτη περίοδο. Άντε γαμηθείτε όλοι ρε μαλάκες. Τι γίνεται? Σταματήστε, δεν είναι αστείο ρε μα. Χάσουμε τη δουλειά μας. Ξεκολλάτε λίγο. Κανονικά. Εκμεταλλεύεστε την αρρώστια μας. Και παίξε το ρε. Τι να παίξει μετά να χάει. Χάσαμε να ξέρεις. Εντάξει. Α, τώρα εντάξει, τώρα στην πούτσα σου το 20. Όχι, πρέπει να το παίξεις τώρα. Γιατί πρέπει, μετά να χάει. χάει. Έχει βάλε 10. Ναι, καλά, διάρρη θα απατάει, πρώτο φίλο. Βάλε 10 λέει, ο κλέφτης ρε μαλάκες. Βάλε 10 λέει. Όπα, φτάνει. Επί 2 είναι. Καλό είναι. Πολύ καλό. Πολύ καλό. Έλα να δεις. Ναι, ποιος είναι, το μπόνους είναι. Μπόνους είναι γαμό! Μπόνους είναι! Όταν έμεινε μπόνους, ναι ποιος είναι, μπόνους είναι! Δεν πάμε πουθενά με 2 αστεράκια. Όχι, μικρή Μαντονίνα! Πάμε λίγο, 80 ευράκια. Μπαρ! Κίτρινα, είναι ωραία τα κίτρινα, είναι ωραία. 611! Καμπουμ! Δώσε λίγο. Καμπάνες βλέπω πάρα πολλές μαλάκα. Άπειρες είναι οι καμπάνες, να ξέρεις. Το 350 ευράκια. Clean! Είναι καλό το Wild Frames τώρα! Είναι καλό το Wild Frames! Άντε μη γαμηθούμε! Όχι, έχουμε ντέρμπι! Μαλάκες, ετοιμαστείτε για πανηγύρια! Από την παραπόλικα δεν θέλω! Yes! Oh my god! Γάμα του στη μάνα! Oh my god! Αχ, Ρε πάτε καλά ρε μαλάκες! Δεν μπορώ να γράψω μετά, περίμενε λίγο. Μάμπα είναι.
0798 9779 81 76 48 77. Ωραία μαλάκα, δυνατά τα έλεγα. Βάλτε γρήγορα. Την ακούσατε όλοι, δεν νομίζω. 1-0 μας κάνασμε. Ρούλα, φτιάξε Ωχ, καλό είναι. Καλό είναι. Και λίγο στην επανάληψη. Ο Αλεξτέρα και δεν φάνηκαν πολύ. Όπα ρε, πολλά είναι αυτά. Αυτά είναι μαλλιά. Τώρα είναι καλό το chat μου. Ξέρει που φαγητό από ό,τι κατάλαβα. Τι κάνεις ρε μάνα? Τι έγινε ρε? Μαλάκης τρελάθηκε, κορονοϊό έπαθε. Ποια οθόνη ρε μαλάκα Γιάννακο? Όλο το ταμπλό έχουμε ανοίξει! Όλο το ταμπλό έχουμε ανοίξει. Θέλω τσαπ, θέλω ρε μαλάκες, θέλω να πάμε. Τι είναι αυτό ρε μαλάκες, τι είναι αυτό ρε μαλάκες, τι είναι αυτό ρε μαλάκες. Παντού κίτρινα και μπλε έχει ρε μαλάκες. Και δεν ενώνεται τίποτα ρε μαλάκες. Τι είναι ρε μαλάκα? Άντε γαμίσου και εσύ, κλείσε την πόρτα ρε μαλάκα. Τι έγινε ρε μαλάκα? Μας κλέβει εδώ, αυτός εδώ εξωγήινος μας κλέβει ρε μαλάκα. Ωραία, μέχρι τις 6 ώρα το πρωί μέχρι... Τσακ! Σας γάμισα άμα δεν πούμε. Τσακ! Τα νεύρα μου, άσχετο τσάτ, ανίδεο. Ανίδεο τσάτ, δεν έχετε σχέση με τα φρούτα. Καμία σχέση. Κολονέλ, κουί. Όχι Λουλού. Θα το παίξουμε με διαμάντικη, να ξέρεις. Μη μιλάς μόνο. Σταμάτα ρε βλάκα. Θα μου πεις να μην μιλάω. Το streamer. Λουλούδια ρε μόνο. Το streamer. Το χειρότερο. Κάτσε ρε μαλάκα, δεν τέλει. Άντε μαλάκα σκηνοθέτη, σταμάτα να μας τρως, θα γαμηθούμε μαλάκα. Φύγει είναι. Ευχαριστώ. Nice! Άντε χρυσά, μία φορά μας τα έχει κάνει μόνο. Τώρα δες που είμαστε, το 27 είμαστε. Nice! Μαλάκα να ξέρεις, είναι και γαμό, ήρθε και γαμό αυτό. Δεν το πατάω. Το nice βγήκε πολύ μέσα. 1 ευρώ από τον Αλέξανδρο. Μπου! Μπούζερο! Μπου! Βαζάντε, zero zero spiel. Profit είναι! Profit είναι! Profit είναι! Άντε γαμηθείτε! 0 είναι! Εδώ πώς ανεβαίνει το... Όπα ρε, όπα! Γίνεται ωραίο τσάτ! Τσάτ γίνεται ωραίο! 79 αλήθεια σε έλεγε! Μπες αντί του φατάχιν, δηλαδή να κάνω έτσι, να με ρίξω μέσα, εδώ έτσι και να κατεβαίνω Γιαννάκο και να είμαι έτσι. Κόκκινο! Όχι μαλάκα, 450 ευρώ που χάσαμε. Δεν έχω χάσει χειρότερο μαλάκα ποτέ. Έλα παιδιά, τα λέγαμε ρε. Τα λέγαμε. Δουλειά από πού αύριο. Πού ρε τσαφτσούφ ρε μαλάκα, πάμε άλλο ένα. Δεν χάνω τσαφτσούφ να ξέρετε. Σπαθί. 32 ευρώ τα έχεις κάνει. Πάμε άλλο ένα. Σπαθί πάλι. Μαλάκες τι κάνει το παιδί. Μπράβο. Μία πληρωμή, τι κάνεις γάμο, τι... Άντε ρε γάμι σου μαλάκες. Μπαν το μέλι, μπαν. Μπαν, να στο παίξουμε λίγο ακόμα. Μπαν το μέλι, να στο παίξουμε λίγο ακόμα μέχρι τα 50. Why! Είστε άσχετοι, πάλι με κίτρινα είμαστε ρε μαλάκι. Ρε μαλάκι. Τα μπλε. Θα τρελαθώ. Μπας και κάνουμε καμιά τσίκι, μπα δεν γίνεται. Είναι καλό τώρα, τώρα είναι καλό το moon. Είναι καλό τώρα το moon. Όποια γυναίκα μπαίνει στο chat ορμάνε σαν τα σκυλιά. Φτάνει με τα διάρκεια ρε μαλάκα, φτάνει. Πήξαμε στο 2. Τι λες ρε, τι λες. Τι κάνει. Δωρεκαμένη 7. Θα πάω να κάτσω στον νόμο της. Δεν θέλω πια. Και καλά. Κάρτα στο 7. Θα ράξω λίγο, θα κουμπίσω εδώ. Είναι βολικά εδώ μάγκες, είναι βολικά το λέω.
Ποιος ξεκινάει? Εγώ θες. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί, ένα ή τίποτα. Έλα. Εσύ πες το παραμύθι. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Να. Ελβενική φάντα, exotic. Όχι ρε μαλάκες, είναι το green screen απλά, δεν φαίνεται. Όχι ρε μαλάκ. Ρε το είδατε, ζωντανή είναι η φάντα, μου πέσε. Άντε ρε μαλάκες, άντε βρε μαλάκες, πεπέκες. Πεπέκες του ελαίου και του βούρκου είστε ρε μαλάκα. Καλά είναι, ήρεμα. Πρόσχετα θα τα κάνεις. Πάλι καλά. Καλούτσικο ήταν αυτό. 207 ήταν αυτό. Μαλάκες παίζει πάρα πολύ κακά. Δεν θα σας... Αχ. Ω, τι ηλίθιος είμαι ρε μαλάκα. Καλησπέρα Θοδωρή μου. Τι βλάκα σήμερα. Πω. Είχα χωρίσει από ένα μουνάκι και τα ακούω αυτό παλιά. Τελικά δεν μ' άρεσε πολύ αυτό το μουνάκι, αλλά στεναχωριόμουν άλλο. Φιλάκια, μάμπα. Μάμπα μου. Άντε γαμίσου παιδάκι μάμπα. Άντε βγες αφού σου λέει το... Αχ, το δάχτυλό μου. Αυτό γιατί μυρίζει μουνί. Μαλάκα όντως μυρίζει μουνί, μύρισε λίγο. Άσε με τώρα ρε μαλάκα. Όχι πάνω. Θυμάσαι πως μυρίζει το μουνί ή έχεις ξεχάσει? Έλα. Βέρτο, δεν θέλω τώρα να πιάνω μαλακίες. Μαλάκα σοβαρά μυρίζει μουνί. Καπάκι Big, από Big στυλό που από πίσω έχει τη μητούλα εκείνη, γαργαλούσα μέσα τη μύτη μου. Κλάμα ο μάμπα, κλάμα και φτερνίσματα βέρτα. Κυρία, με έπιασε το αλλεργικό μου, έπιασε το αλλεργικό μου, καμία αλλεργία ο μάμπα. Απλά γρατζουνούσε εδώ μέσα τη μύτη μου και φτερνιζόμουν βέρτα. Τα δάκρυα ποτάμι και με έβγαζαν μαλάκα πανεύκολο. Πιο easy έξω δεν έχω δει και χωρίς απουσίες. Έχω κόψει γκόμενα για τέτοια άσχημα πόδια, να ξέρεις. Μπέσα. Έβγαλε το καλτσάκι της και της λέω ξαναβάλ το και φύγε. Στο καλό. Όπα, 57 έδωσε ρε. Πράσινο βρε μαλάκες, βρε μαλάκες. Πράσινο βρε μαλάκες. Πάμε λίγο σε Rift Wilds. Κι άλλα. Τι λέτε ρε, κι άλλο ένα βγάλε κάπου. Τι λες ρε. Α, τρόμαξα ρε μαλάκα, τρόμαξα τη ζωή μου τρόμαξα. Άρπα είναι και δι... Motherfucker! Τα πιάνει, Motherfucker ρε, τι πιάνε ρε μαλάκα, πεντάριζα με 4 wild θα είχαμε. Βγάλε άρπα. Όχι ρε μαλάκα, αυτό ήταν πολλά λεφτά να ξέρετε. Η άρπα θα... Δεν σας κάνω κένταυρος! Δεν θέλετε κένταυρο! Άντε ρε όλοι άσχετοι ρε. Είναι κακοί Ιρλανδοί! Δεν σας αρέσει η μουσική Ιρλανδική! Ήρεμα ρωτάω! Είναι καλή Ιρλανδοί ή όχι! Αυτός είναι ο μάμπα ρε μαλάκης, αυτός είναι ο μάμπα που αγαπήσατε. 509! Easy! Κλασικό! Μαζευόμαστε για NBA και τα φρουτάκια ξερνάνε μια ζωή. Όπα, γιατί μπορεί να έχει ζουμάκι εδώ. Όπα, νομίζω ότι κάτι ωραίο γίνεται. Ναι! Κάπου! Έλα εδώ ρε μαλάκα! 200 ευρώ! Έλα εδώ ρε μαλάκα, έλα εδώ που σου λέω! Τι λες ρε μαλάκα. Σου λεπτάνε λίγο μέσα, κάνε ένα τσιγάρο! Κάνε ένα τσιγαράκι! Μπου! Ή αλλιώς και καμπούμ, ή αλλιώς και μπούγιακα! Ή αλλιώς και κατσίνγκ! Δες τι φρένο θέλει ρε μαλάκα! Δηλαδή εγώ θα στα μαθαίνω τα φρένα τα γαμημένα! Εγώ πρέπει να στα μαθαίνω όλα! Του πιασώ! Φρένο θέλει εκεί! Τι γρεις! Αγάπη μου, αγαμορώ μου, τη γράκι μου όμορφα! Το πιασώ! Γιάννης the Beast! These dogs deserve their houses! Τώρα θα το γλεντήσουμε μάγκες. Κάντε καφεδάκια, τέτοια εδώ θα πληρώνει. Άλλο φρένο δεν κάνει, να ξέρετε. Πίσω! Όχι! Θα φάω την ουρά του τίγρη! Ναι, λέω! Ναι! Βασικά, μάγκες, τώρα βγήκε 100% στην κάμερα. Στα 270 βγαίνω. Ναι, πόσο εύκολα θα τα πιάσουμε, δεν ξέρεις. Γιατί δεν τη βγάζεις την πουτάνα? Τι ροζ. Πού είναι τα μπλε ρε μαλάκα, πού είναι τα μπλε? Πόσο στην κάμερα θα βγει. Έλα να τα δούμε από εδώ μαζί τα τελευταία σκηνή. Ωραία, βγήκε σου λέω, δεν τελειώνει. Με κόλλο όντως. Πώς θα βγεις, σκέψου λίγο. 3.22. Ναι, μισό, να έρθω να σε πάρω από το χέρι. Να σε κάνω λίγο reveal. Αντέλ. Βασικά θέλω να κάνεις την καρέκλα μέχρι να κατουρίσω.
Συστήσουμε τα παιδιά. Παιδιά, ο σκηνοθέτης σκηνοθέτει τα παιδιά. Γνωρίσω λίγο με τα παιδιά. Κατουράω και ανταγόρι μου. Ανταγόρι μου. Θέλω να βγει αυτός που είπε ότι είμαι 1,70 ξανθός και με 7 παραπανήσια κιλά.